ευχαριστήσω όλους εσάς που μας βοηθάτε για τη σημερινή μέρα για να κάνουμε την αναδάσωση. Είναι η δεύτερη αναδάσωση του γραφείου. Πιστεύω ότι θα είναι και η τελευταία, γιατί αναδασώνουμε όλα τα άλυση που είχαν καεί. Γι' αυτό σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους που συμμετέχετε σε αυτή την ωραία προσπάθεια που κάνουμε. Μετά από το Πάσχα θα υπάρχει και δεντροφύτευση. Θα σας καλέσουμε και εκεί να έρθετε. Θα υπάρχει και δεντροφύτευση μετά την αναδάσωση. Είναι η τελευταία μέρα αναδάσωση σήμερα και γι' αυτό είναι η Παγκόσμια Μέρα. Γιορτάζουμε την Παγκόσμια Μέρα Δασοκονίας. Είναι η πρώτη μέρα που έρχεται η άνοιξη, η μέρα που κάνει τις άνοιξης. Γι' αυτό ακριβώς θα ήθελαμε να σας καλέσουμε τις δεντροφυτεύσεις που θα ακολουθήσουν, όχι σε άλση πλέον, γιατί οι αναδασώσεις γίνονται στα άλση, σε κοινότητες, πλατείες και σε διάφορους δρόμους. Και πάλι ένα μεγάλο ευχαριστώ και καλή δύναμη να ξεκινήσετε και να τελειώσουμε σήμερα μέχρι το μεσημέρι όλα τα φυτά που έχουμε. Έχουμε γύρω στα 20.000 φυτά. Χαλαρά θα τα τελειώσουμε μέχρι το μεσημέρι. Δεν υπάρχει θέμα. Την περασμένη φορά είχαμε 15.000 και τελειώσαμε μια ώρα. Φανταστείτε σήμερα τελειώσουμε 2 ώρα. 100 φυτά ο καθένας, δεν πολλά. Και ευχαριστώ όλους τους χορηγούς που μας βοηθήσανε σε αυτή την προσπάθειά μας να ξαναπρασινίσουμε το γράφημα. Ευχαριστώ πολύ και καλό ξεκίνημα. Κύριε Πρόεδρε, Παγκόσμια ημέρα σήμερα της δασοπονίας και οργανώνει τη δεύτερη αναδάσωση στον Τράφη. Θα μας πείτε εντυπώσεις από αυτή την προσέλευση του κόσμου, την ανταπόκριση? Είχαμε μεγαλύτερη προσέλευση του κόσμου από την πρώτη αναδάσωση που είχαμε κάνει τον Νοέμβριο και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Απλώς υπάρχουν δυσκολίες γιατί έχουμε πολλά σημεία αυτή τη φορά. Ενώ την περασμένη φορά είχαμε 150 στρέμματα σε ένα σημείο, τώρα έχουμε 200 στρέμματα θα αναδασώσουμε σε 4 διαφορετικά σημεία, οπότε φανταστείτε ο κόσμος έχει μοιραστεί, αλλά γίνεται πολύ καλή δουλειά αυτή τη στιγμή. Πιστεύω ότι μέχρι το μεσημέρι θα έχουμε τελειώσει γύρω στα 200 στρέμματα αναδάσωσης και θα φυτέψουμε γύρω στα 20.000 φυτά, τα οποία τα πήραμε από το φυτόριο της αναδάσωσης και τους ευχαριστώ γι' αυτό, όπως ευχαριστώ πάρα πολύ τον κόσμο που έδωσε το παρόν του σήμερα, παρόλο που άφησε την Κυριακή του να έρθει εδώ και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Και επίσης θέλω να ευχαριστήσω τους χορηγούς που με τη βοήθειά τους και χωρίς να δώσουμε τίποτα από τα έσοδα της κοινότητας, χωρίς να επιβαρύνουμε τον προϋπολογισμό της κοινότητας, όλη αυτή η αναδάσωση μας, είναι σχεδόν, μας στήχησε σαν κοινότητα, δεν μας στήχησε τίποτα σαν κοινότητα, γιατί είχαμε όλους δείξανε μεγάλη ευαισθησία οι επιχειρήσεις και μας βοήθησαν πάρα πολύ με χορηγίες και φανταστείτε ότι και την πρώτη φορά και τη δεύτερη αναδάσωση όλα αυτά γίνονται με χορηγίες των επιχειρήσεων. Και τους ευχαριστώ πάρα πολύ τις επιχειρήσεις που έδωσαν μεγάλη κατανόηση για να πρασινίσουμε πάλι τον τόπο μας, όπως ευχαριστώ και πάρα πολύ τον κόσμο και όλα αυτά τα παιδάκια που είδατε και χαίρομαι που ανταποκριθήκανε, γιατί όταν ένα παιδάκι φυτεύει δίνει και ευαισθησία στο περιβάλλον. Και έτσι μεγαλώνοντας με το δέντρο μαζί να το φυτέψει θα το προσέξει και αύριο. Και αυτό έχει το νόημα η εθελοντική αναδάσωση, να προσέξουμε, να φιλοτιμηθούμε, να έχουμε ευαισθησία στο περιβάλλον. Τουλάχιστον αυτό μέχρι στιγμής το έχουμε πετύχει από ό,τι είδατε. Θα περιμένουμε και άλλες παρόμοιες προσπάθειες από την κοινότητα επικοινωνίου στο άμεσο μέλλον? Με τη δεύτερη αναδάσωση έχουμε σχεδόν τελειώσει όλη την περιοχή που έχει καεί, που είναι χαρακτηρισμένα σαν άλση. Όλα τα άλση λοιπόν στη δεύτερη αναδάσωση έχουν όλα, με τη σημερινή αναδάσωση έχουν τελειώσει. Από εδώ και πέρα μετά το Πάσχα αρχίζει η δεντροφύτευση. Όπου υπάρχουν κοινόχρηστοι χώροι που έχουν καεί και όπου υπάρχουν πεζοδρόμια, κοινόχρηστα κτλ. Θα δεντροφυτευτούν όλα. Εγώ το είχα πει μετά τη φωτιά του Αυγούστου ότι σκοπός μας πλέον είναι να ξαναπρασινίσουμε τον Τράφη, που από ό,τι βλέπετε αυτή τη στιγμή το περισσότερο κομμάτι έχει φυτευθεί και θα συνεχίσουμε, σας είπα και πάλι, την δεντροφύτευση άμεσα μετά το Πάσχα. Πιστεύω μέχρι το καλοκαίρι να μην υπάρχει σημείο καμένο στον Τράφη. Δηλαδή το πιστεύω και το εύχομαι να βοηθήσει όλος ο κόσμος να ξαναξεκινήσουμε, να φυτέψουμε, να πρασινίσουμε πάλι τα καμένα μας και να πρασινίσουμε όλη την περιοχή μας. Από ό,τι μάθαμε, πληροφορηθήκαμε πρόσφατα ότι ξεκινάει και μία νέα κίνηση από την κοινότητα Πικερμείου, είναι το ψυγείο της κοινότητας. Ναι, αυτό είναι το ψυγείο της κοινότητας. Λόγω της μεγάλης κρίσεως και λόγω ότι υπάρχουν πάρα πολλοί δημότες μας, συνάνθρωποι μας, που δεν έχουν την ευκαιρία αυτή τη στιγμή να
κατά κάποιο τρόπο δεν υπάρχει μια ευκαιρία, άλλος δεν έχει δουλειά, υπάρχουν μεγάλες. Έχει ο κόσμος προβλήματα όπως και να το κάνουμε και δυστυχώς τώρα ξεκινάνε τα προβλήματα, τα σοβαρά, τουλάχιστον έτσι το πιστεύω εγώ και έτσι τουλάχιστον το βλέπουμε όλοι. Αυτή τη στιγμή φτιάξαμε το ψυγείο της κοινότητας, έχουμε μέσα τρόφιμα, έχουμε απευθυνθεί σε επιχειρήσεις της περιοχής μας, σε σούπερ μάρκετ κτλ. Που μας κάνουν δωρεές από τρόφιμα και από άλλα γενικά είδη πρώτης ανάγκης. Και το ψυγείο της κοινότητας ξεκινάει και λειτουργεί από την επομένη Παρασκευή που μας έρχεται προ του Πάσχα. Θα είναι ανοιχτά κάθε Παρασκευή 9 με 1 και θα έρχεται όποιος θέλει να πάρει κάποια τρόφιμα δωρεάν ή οτιδήποτε είδη πρώτης ανάγκης, θα έρχεται να τα παίρνει δωρεάν από την κοινότητα. Είναι μια προσπάθεια της κοινότητας. Η προσπάθειά μας είναι η εξής: να μην αφήσουμε κανέναν άνθρωπο να μην υπάρχει στο σπίτι του τροφή, να μην υπάρχει στο σπίτι του είδη πρώτης ανάγκης κτλ. Ο σκοπός μας είναι αυτός. Δεν θα καταλαβαίνετε, ας πούμε, το Πάσχα, άλλοι, ας πούμε, να έχουν ένα τρόφιμα, να έχουν τα πάντα και κάποιος κόσμος να δυστυχάει αυτή τη στιγμή. Υπάρχει πολλοί κόσμος που υποφέρει, τουλάχιστον εμείς στην περιφέρειά μας δεν θα το επιτρέψουμε αυτό να γίνει, τουλάχιστον δεν το αφήσουμε να γίνει, γι' αυτό κάναμε αυτή όλη την κίνηση. Και ήδη είχε ανταπόκριση για το που τα λέμε, γιατί ξεκινήσαμε πιλωτικά την περασμένη εβδομάδα και πάμε καλά. Οπότε πιστεύω να ικανοποιήσουμε όλες τις ανάγκες της πόλης μας, ούτως ώστε να ικανοποιηθούμε και εμείς, γιατί δίνοντας ικανοποιούμαστε ήδη πρώτα απ' όλα. Κύριε Πρόεδρε, ευχαριστούμε πολύ και καλή συνέχεια και δύναμη στις προσπάθειές σας. Να είστε καλά και εγώ ευχαριστώ και πιστεύω να σας δούμε σύντομα στη δεντροφύτευση που θα ακολουθήσει μετά το Πάσχα. Καλή δύναμη. Να είστε καλά.